Το καπέλο της γιαγιάς. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα απομακρυσμένο χωριό, ζούσε μια καλοσυνάτη γυναίκα, η γιαγιά Διδώ. Είχε άσπρα μαλλιά, μεγάλα μάτια και ένα γλυκό χαμόγελο που ζέστενε μονομιά στις καρδιές των ανθρώπων. Ζούσε μόνη της, σε ένα μικρό σπιτάκι, εξοπλισμένο με όλου του κόσμου τα αγαθά. Είχε τον κήπο της, τον οποίο φρόντιζε καθημερινά. Περιποιούνταν τα όμορφα λουλούδια της και όποτε της το επέτρεπε ο καιρός, φύτευε τα λαχανικά της. Ζούσε ήσυχα, μακριά από τον νέφος των μεγαλοπόλεων. Κάθε πρωί απολάμβανε τον καφέ της στον κήπο, εισπνέοντας τον καθαρό αέρα του χωριού. Η γιαγιά Διδώ ξεχώριζε για το γλυκό της πρόσωπο, το χαμόγελο που πάντα χάριζε στους άλλους, αλλά και για ένα ψάθινο καπέλο με κόκκινη κορδέλα που φορούσε πάντα στο κεφάλι της. Δεν το αποχωριζόταν ποτέ. Στις δουλειές, στους περιπάτους της, στο μεσημεριανό της γεύμα. Μόνο όταν κοιμόταν το ακουμπούσε βλαβικά δίπλα στο κομοδίνο της. Ήταν το αγαπημένο της και είχε μεγάλη αξία γιατί ήταν της δικής της μητέρας. Το καπέλο για πολλά χρόνια ήταν η μόνη της συντροφιά. Παρότι είχε 3 πανέμορφους γιους ψηλούς από τα βουνά, η μοναξιά της ήταν μεγάλη. Τους μεγάλωσε με πολύ αγάπη, χωρίς να βαριγκομίσει ποτέ της. Αντιθέτως, έκανε όνειρα για τα παιδιά της. Ο Βαλέριος, ο Βίκτορας και ο Βιτόριος είχαν μόλις 1 χρόνο διαφορά μεταξύ τους. Αγαπούσαν τη μητέρα τους και όλα αυτά τα χρόνια ήταν δεμένοι σαν γροθιά. Μέχρι που σπούδασαν, έκαναν τις δικές τους οικογένειες και απομακρύνθηκαν. Ο Βαλέριος, ο μεγαλύτερος, ήταν γιατρός, ο Βίκτορας δικηγόρος και ο Βιτόριος αστυνομικός. Έμεναν σε διαφορετικές πόλεις, πολύ μακριά από το χωριό που ζούσε η γιαγιά Διδώ. Την επισκέπτονταν πολύ σπάνια και επειδή δεν είχε ούτε τηλέφωνο, της έστελναν γράμματα. Γράμματα που η γιαγιά τα κρατούσε σαν φυλαχτό και τα έκρυβε κάτω από το προσκεφάλι της. Ποτέ της δεν παραπονέθηκε όμως. Πάντα τους έγραφε με αγάπη και τους καθησύχαζε πως όλα πάνε καλά. Ζούσε με την ελπίδα ότι μια μέρα θα έπαιρνε κάποιο γράμμα από τους γιους της που θα της έλεγε ότι έρχονται να τη δουν. Οι μέρες όμως, οι μήνες και τα χρόνια περνούσαν. Η γιαγιά Διδώ έπαιρνε ένα γράμμα από τον καθένα όλο και πιο σπάνια. Η καρδιά της ράγιζε μέρα με τη μέρα στην ιδέα ότι μπορεί να μην ξανέβλεπε τα παιδιά της. Πολλές φορές προσπάθησε να τους επισκεφθεί η ίδια, όμως αυτό ήταν αδύνατο. Το χωριό ήταν τόσο απομακρυσμένο από τον πολιτισμό. Είχε μόλις 20 κατοίκους και δεν υπήρχε δυνατότητα να μετακινηθεί κανείς παρά μόνο με αυτοκίνητο. Μια μέρα λοιπόν, ενώ απολάμβανε τον πρωινό καφέ της, άκουσε μια φωνή από μακριά. Διδώ, τρέξε! Έχεις γράμμα από το γιο σου! Ήταν ο τοχυδρόμος του χωριού, ο περιβόητος μαστροχαλαστής Γιώργης, που το πρωί μοίραζε γράμματα και το βράδυ παρίστανε τον ηλεκτρολόγο. Τι φωνάζεις έτσι, Μαστρογιώργη, μας ξεκούφανες. Γράμμα από το γιο σου έχεις και δεν θα φωνάξω. Τόσο σπάνια σου στέλνουν γράμματα τα παιδιά σου. Αυτό είναι ένα μεγάλο γεγονός. Πρέπει να το γιορτάσουμε. Η γιαγιά νιώσε ένα φτερούγισμα ανυπομονησίας στην καρδιά της. Ήταν άραγε το πολυπόθητο γράμμα που ήλπιζε τόσα χρόνια? Προσπάθησε να φανεί ψύχρεμη και αμέσως αποκρίθηκε στον ταχυδρόμο. Άλλη ευκαιρία για κρασί ψάχνεις, απορώ με σένα. Και γιατί να μην πιω, όλη μέρα κουράζομαι. Δεν έχω δικαίωμα να απολαύσω κι εγώ ένα ποτηράκι κρασί? Κάνει καλό και στην καρδιά άλλωστε. Είπε εκείνος. Τι να κουραστείς, καημένε μου. Οι άνθρωποι σε αυτό το χωριό είμαστε μετρημένοι στα δάχτυλα. Σιγά τα γράμματα που έχεις να μοιράσεις. Είπε η γιαγιά. Μόνο τα γράμματα λογαριάζεις εσύ. Ξεχνάς, μου φαίνεται, ότι είμαι και ηλεκτρολόγος. Σωστά, πώς θα μπορούσα να το ξεχάσω. Αυτό που εσύ όμως δεν θυμάσαι είναι ότι στο χωριό δεν έχουμε ούτε τηλέφωνο, ούτε τηλεόραση, ούτε καλά ένα θερμοσύφωνα, βρε αδερφέ. Άρα τι φτιάχνεις όλη μέρα? Καλά σε λένε μαστροχαλαστή. Άντε φέρε μου τώρα το γράμμα και άσε τα κρασιά κατά μέρος. Είπε η γιαγιά. Ουφ, πολύ μυστήρια είσαι, Διδώ. Ορίστε, πάρε το γράμμα σου. Εύχομαι να είναι για καλό. Καλή σου μέρα, φεύγω.
Περίμενε παραπονιάρη, τόσο κόπο έκανες και δεν θα σε ανταμείψω. Έλα εδώ, μπες μες στο μπαχτσέ μου και κόψε μια σακούλα φρούτα και λαχανικά. Πάρε ό,τι θέλεις. Είπε καλοσυνάτα η γιαγιά. Είσαι εσύ μία, κανείς δεν σε φτάνει. Σε ευχαριστώ πολύ. Αποκρίθηκε εκείνος. Ο Μαστρογιώργης μπήκε στον κήπο και αφού έκοψε τα λαχανικά και τα φρούτα έφυγε. Η γιαγιά αμέσως μπήκε στο σπίτι, ακούμπησε για λίγο το καπέλο της στο τραπέζι, φόρεσε τα γυαλιά της και άνοιξε αμέσως το γράμμα. Ήταν από το γιο της το Βαλέριο. Πριν καν αρχίσει να το διαβάζει, έψαχνε να βρει με κεφαλαία γράμματα τη λέξη «έρχομαι». Κοίταξε, ξανακοίταξε, τίποτα. Πουθενά αυτή η ρημάδα λέξη. Της έγραφε τις ιατρικές του περιπέτειες. Στο τέλος έκλεισε το γράμμα με τη φράση «Μου λείπεις μητέρα, σ' αγαπώ». Και τι δεν θα δίνε για να ακούσει αυτό το «σ' αγαπώ» από κοντά. Όχι μόνο από εκείνον, αλλά και από τους τρεις. Έκλεισε για λίγο τα μάτια της και ταξίδεψε στις σκέψεις της. Ήθελε να τα ανοίξει και να τους δει μπροστά της, με κοντά παντελονάκια και γδαρμένα γόνατα από το παιχνίδι, όπως τότε που ήταν μικρά και έκαναν κάποια ζαβολιά. Ανοίγοντάς τα, δεν είδε τίποτε, παρά μόνο μια κατσαρόλα με νερό που έβραζε και την καλούσε να πάει. Μηχανικά περπάτησε μέχρι εκεί και την έβγαλε από τη φωτιά. Δάκρυα κύλησαν στα μάτια της. Πήρε το καπέλο της και πήγε να ξαπλώσει. Στριφογύριζε σαν ανεμοστρόβιλο στο κρεβάτι. «Αυτή τη φορά τίποτα δεν θα είναι ίδιο», έλεγε και ξαναέλεγε στον εαυτό της. «Εγώ θα το ακούσω αυτό το «σ' αγαπώ», ο κόσμος να χαλάσει». Πέρασε όλη την ημέρα στο κρεβάτι. Σκεπτόταν τι να κάνει. Έψαχνε να βρει μια λύση. Λίγο πριν τα μεσάνυχτα, τα μάτια της βάριναν. Χάιδεψε για λίγο την κορδέλα του καπέλου της και έπειτα αποκοιμήθηκε. Ξύπνησε πολύ νωρίς το επόμενο πρωί, σχεδόν αχάραγα. Χωρίς να χάσει λεπτό, άνοιξε το σιρτάρι με τα πράγματά της και έβγαλε μια κόλλα χαρτί με ένα μολύβι. Φόρεσε τα γυαλιά της και ξεκίνησε να γράφει. Αγαπημένο μου παιδί, ελπίζω να είσαι καλά στην υγεία σου και να τρως. Έχω καιρό να λάβω γράμμα σου και ανησυχώ. Αυτή τη φορά δεν θα σου γράψω για τα μυρωδάτα μου λουλούδια και τα ολόφρεσκα λαχανικά που έχω στον κήπο μου, αλλά και για κάτι πιο σοβαρό. Εδώ και μέρες δεν είμαι πολύ καλά στην υγεία μου. Η αναπνοή μου έχει βαρύνει αρκετά και δυσκολεύομαι να σηκωθώ από το κρεβάτι. Πονάνε τα κοκαλά μου και δεν έχω όρεξη να φάω. Το πρωινό ξύπνημα έχει γίνει μαρτύριο. Ο γιατρός της περιοχής έχει μέρες να περάσει και ο Μαστρογιώργης, ο ταχυδρόμος, δεν το βρίσκει πουθενά. Μάλλον με βρήκε αυτή η ρημάδα η πνευμονία. Είναι ανάγκη να έρθεις από εδώ, γιατί συμβαίνει και κάτι άλλο. Έγραψε το ίδιο γράμμα και στους τρεις γιους της. Τα έβαλε σε φάκελο και τα έκλεισε. Έπειτα πήρε το δρόμο για το σπίτι του Μαστρογιώργη. Ήταν περίπου η ώρα που ξεκινούσε να μοιράσει τα γράμματα στο χωριό, όσα είχε δηλαδή. Διέσχισε τη μικρή πλατεία του χωριού. Στο τέλος του δρόμου ήταν το καφενείο, το οποίο μόλις άνοιγε και ο καφετζής έβγαζε τις καρέκλες του στο πλακόστρωτο. Από εκεί πέρασε η γιαγιά και τον καλημέρισε. «Γεια σου Διδό, πρωινή σήμερα, για πού το έβαλες, έλα να σου ψήσω ένα καφεδάκι», της είπε με χαμόγελο. «Όχι, σε ευχαριστώ, είμαι βιαστική. Πάω στο σπίτι του Μαστρογιώργη, έχω γράμματα να του δώσω», αποκρίθηκε. «Κι άμα σου ανοίξει να μου τρυπήσεις τη μύτη. Εχθές ήταν εδώ μέχρι αργά και έπινε κρασί. Τα μεσάνυχτα έφυγε. Δεν νομίζω να έχει συνέλθει από το Μεδύσι», είπε γελώντας ο καφετζής. «Τον χρειάζομαι οπωσδήποτε, σε αφήνω, φεύγω», είπε η γιαγιά και άρχισε να τρέχει σαν ελάφι. Φτάνοντας στο σπίτι του Μαστρογιώργη, είδε κλειστά τα παραθυρόφυλλα του σπιτιού του. Σίγουρα δεν είχε συνέλθει. Όχι γράμματα, ούτε πώς το λένε δεν θα θυμόταν, σκέφτηκε. Χτύπησε δυνατά την πόρτα, φωνάζοντάς τον. «Μαστρογιώργη, Μαστρογιώργη!»
Ξάφνου ξεπρόβαλε ο ταχυδρόμος με σηκωμένα τα μπατζάκια της πιτζάμας του και τα μαλλιά ανακατεμένα από τον ύπνο. Στον ύπνο σου με έβλεπες, μωρέ Διδό? Της είπε με κατσούφικο ύφος. Σε χρειάζομαι επειγόντως. Θέλω να πας αυτά τα γράμματα στην κοινότητα. Είναι για τα παιδιά μου και επιτέλους πάψε να χασμουριέσαι, είπε εκείνη ανυπόμονα. Αξιμέρωτα, μωρέ Διδό. Ακόμα δεν έχω συνέλθει από χτες. Ήμουν στο καφενείο και ήπια λίγο παραπάνω. Της είπε. Τι λίγο βρε κρασοκανάτα που ήπιες ολόκληρο το αμπέλι. Σε χρειάζομαι, σου λέω, δεν καταλαβαίνεις? Του είπε εκείνη εκνευρισμένα. Εντάξει, ουφ. Άσε τα γράμματα και πήγαινε. Δεν μπορείς να με τα αφήσεις έξω από την πόρτα μου? Της είπε. Μα δεν σε θέλω μόνο για αυτό, μπουζουκοκέφαλε. Χρειάζομαι τη βοήθειά σου και για κάτι άλλο. Του είπε εκείνη. Ωραία λοιπόν, πες μου. Της είπε ο ταχυδρόμος. Οι δυο τους τα λέγανε για κάμποση ώρα. Όταν πια μεσημέριασε, η γιαγιά Διδό γύρισε στο σπίτι της και ξεκίνησε πάλι τις δουλειές του κήπου. Πέρασαν λίγες μέρες. Η ζωή ήταν ίδια για τη γιαγιά Διδό. Μέχρι που ένα πρωί, ενώ έψινε τον καφέ της, άκουσε τον ήχο του αυτοκινήτου έξω από το σπίτι της. Αμέσως, παράτησε το φλιτζάνι πάνω στο τραπέζι, έτρεξε με όλη της τη δύναμη προς το κρεβάτι της και κουκουλώθηκε κάτω από τα σκεπάσματα. Ξεροκατάπινε. Δεν μπορούσε να το πιστέψει. Ήταν τα παιδιά της, τα άκουγε. Η μεγάλη στιγμή είχε φτάσει. «Μητέρα, είσαι μέσα?» Ακούστηκε μια φωνή. Η γιαγιά Διδό πήρε το ύφος της ηθοποιού και είπε τραυλίζοντας. Εδώ είμαι. Η πόρτα άνοιξε. Ο Βαλέριος, ο Βίκτορας και ο Βιτόριος μπήκαν μέσα. Εκείνη δεν πίστευε στα μάτια της. Τόσο καιρό περίμενε αυτή τη στιγμή. Ήρθε η ώρα, σκέφτηκε. Παιδιά μου, αγαπημένα μου παιδιά, ήρθατε? Ξέρετε με τι λαχτάρα σας περίμενα? Είπε εκείνη τραυλίζοντας. Αμέσως έτρεξαν κοντά της. Την αγκάλισαν σφιχτά και τη φίλησαν όπως δεν την είχαν φιλήσει ποτέ. Έκλαιγαν όλοι μαζί αγκαλιασμένοι. Έπειτα, ο Βίκτορας είπε. «Μάνα, πες μας, τι έπαθες τα ξαφνικά? Πώς είσαι στην υγεία σου?» Δεν βλέπετε τα χάλια μου, ό,τι σας έγραψα στο γράμμα. Είμαι πολύ άρρωστη, είπε εκείνη. Η αλήθεια είναι πως το χρώμα σου, μητέρα, είναι ροδαλό. Φαίνεσαι καλά. Φυσικά και θα πρέπει να σε εξετάσω για να βγάλω τα συμπεράσματά μου, είπε ο Βαλέριος, που πάντα μιλούσε με επιστημονικό ύφος. Ναι, έτσι πρέπει να γίνει. Εμείς καλύτερα να βγούμε έξω και όταν θα τελειώσει η εξέταση ξαναερχόμαστε, είπε ο Βιτόριος. Όχι, όχι, δεν χρειάζομαι καμία εξέταση. Ο γιατρός της περιοχής ήρθε χθες και με είδε. Τα μαύρα μου τα χάλια είπε πως έχω. Μου έγραψε και μια συνταγή με κάτι περίεργα φάρμακα που ούτε εγώ ξέρω να τα προφέρω. Την έδωσα στο ταχυδρόμο του χωριού για να μου τα φέρει, μα πάνε μέρες, είπε εκείνη. Μα τι είναι αυτά που λες, μητέρα? Θα σε εξετάσω κι εγώ, είπε ο Βαλέριος. Δεν χρειάζεται, σου είπα. Αυτό που θέλω να κάνετε είναι να πάτε από τον ταχυδρόμο και να δείτε τι απέγιναν τα φάρμακά μου. Είναι ο μόνος που με βοηθάει εδώ και καιρό. Αυτός θα σας τα εξηγήσει όλα, αποκρίθηκε η γιαγιά Διδό. Μας έγραψες και για κάτι άλλο στο γράμμα που πολύ μας ανησύχησε. Τι είναι αυτό, μητέρα? Τη ρώτησε ο Βαλέριος. Παραλίγο να το ξεχάσω. Εδώ και λίγες μέρες έχω χάσει το αγαπημένο μου ψάθινο καπέλο. Από εκείνη την ημέρα αρρώστησα από τη στεναχώρια μου. Θέλω να ψάξετε να το βρείτε. Δεν πήγα και πουθενά πέρα από το χωριό. Μια σταλιά είναι το αναθεματισμένο
Πού μπορεί να μου έπεσε? είπε εκείνη όλο ύφος. Εκείνο με την κόκκινη κορδέλα. Ακόμα το φοράς, βρε μάνα? Μα καλά, πού το έχασες? Θυμήσου λίγο καλύτερα, πού πήγες την τελευταία φορά? Τη ρώτησε ο Βιτόριος. Στο σπίτι του Μαστρογιώργη για να του δώσω τη συνταγή. Μπορεί άθελά μου να το ξέχασα εκεί. Άντε ξεκινήστε, γιατί μπορεί να μην το βρείτε εκεί, είπε εκείνη. Τα τρία παιδιά πήραν το δρόμο για το σπίτι του ταχυδρόμου. Στο δρόμο παρατηρούσαν κάθε γωνιά του χωριού. Τίποτα δεν είχε αλλάξει. Νοστάλγησαν τα παιδικά χρόνια που πέρασαν, τα μαγαζιά, τον καλοσυνάτο καφετζή, τις μυρωδιές του φούρνου. Φτάνοντας, τον είδαν να κάθεται στο μπαλκόνι και να πίνει κρασί από το μπουκάλι. Τον πλησίασαν. Καλησπέρα, Μαστρογιώργη. Τι κάνεις, μας θυμάσαι? Μα πώς θα μπορούσα να σας ξεχάσω? Σας ξέρω όλους απ' έξω και ανακατοτά. Η μάνα σας μόνο για σας μιλάει. Καλώς ορίσατε. Καλώς σε βρήκαμε. Η μάνα μας είπε πως έχεις μια συνταγή για φάρμακα. Μήπως θα μπορούσα να την δω? είπε ο Βαλέριος παίρνοντας το ύφος του γιατρού. Ας βάλω ένα ακόμα. Α, τη συνταγή. Δεν την έχω, την έχασα. Προχθές που πήγα στο καφενείο, φαίνεται μου έπεσε από την τσέπη, είπε εκείνος μεθυσμένα. Μα τι λες, πώς είναι δυνατόν? Αυτή η συνταγή είχε τα φάρμακα της μητέρας μου. Είναι άρρωστη και πρέπει να γίνει καλά. Τι θα κάνουμε τώρα? είπε ο Βίκτορας. Θα την εξετάσω εγώ και θα της δώσω καινούρια φάρμακα. Το πρόβλημα όμως είναι ότι τα χρειάζεται άμεσα. Τέλος πάντων, θα δούμε τι θα κάνουμε, είπε εκείνος προβληματισμένα. Μαστρογιώργη, κάτι ακόμα. Η μητέρα μας ήρθε προχθές στο σπίτι σου και μάλλον ξέχασε εδώ το ψάθινο καπέλο της. Είχε και μια κόκκινη κορδέλα επάνω. Μήπως μπορείς να μας το φέρεις? Α, το καπέλο. Κοιτάξτε να δείτε τι συνέβη με αυτό. Πράγματι η μητέρα σας το ξέχασε στο σπίτι μου. Εγώ μόλις το κατάλαβα, πήρα το δρόμο για το σπίτι της να της το επιστρέψω. Είχε τόσο ζέστη που σκέφτηκα να το φορέσω λιγάκι, να μην με κάψει ο ήλιος. Ταυτόχρονα έπινα και κρασί, οπότε δεν μπορούσα να κρατώ και τα δύο. Ξαφνικά, εκεί που περπατούσα, φύσηξε ένας πολύ δυνατός αέρας, έτσι, και μου πήρε το καπέλο από το κεφάλι. Το κυνήγησα, αλλά δεν το πρόλαβα, χάθηκε, είπε εκείνος. Σοβαρολογείς. Αυτό ήταν το αγαπημένο καπέλο της μητέρας μας. Το έχει από τότε που ήταν τόσο δα κοριτσάκι. Θα πεθάνει από τη στεναχώρια της αν της πούμε ότι χάθηκε. Πώς τόλμησες? Έχασες δύο πολύτιμα πράγματα για εκείνη. Τη συνταγή και το καπέλο. Μπεκροκανάτα, άμυαλε, είπε φωνάζοντας ο Βιτόριος. Ηρέμησε. Σημασία έχει να δούμε τι θα κάνουμε. Αυτόν θα το συγκυρίσουμε αργότερα, είπε ο Βίκτορας. Αφού έφυγαν κάπως θυμωμένοι από το σπίτι του, κάθισαν σε μια γωνιά και προσπαθούσαν να σκεφτούν. Ήταν αρκετή ώρα σιωπηλή. Έπειτα ο Βαλέριος είπε: Λοιπόν, θα εξετάσω τη μητέρα και θα φροντίσω να έρθουν εδώ όσο το δυνατό γρηγορότερα τα φάρμακα. Εν ανάγκη με ελικόπτερο. Όσο για το καπέλο, έχω μια ιδέα. Τι θα λέγατε να τις αγοράζαμε ένα ίδιο? και να της πούμε ψέματα? Θα το καταλάβει. Έπειτα θα βρούμε το ίδιο. Το έχει από μωρό παιδί. Έχουν περάσει τόσα χρόνια, είπε ο Βιτόριος. Θα βρούμε ολόιδιο, ακόμα και αν χρειαστεί να ταξιδέψουμε στην άλλη άκρη του κόσμου. Η μητέρα δεν μπορεί χωρίς αυτό. Αφού συμφώνησαν όλοι, κατευθύνθηκαν προς το σπίτι.
είχαν φτιάξει ένα ψεύτικο σενάριο στο μυαλό τους για να μην στεναχωρεθεί η γιαγιά Διδώ. Μπαίνοντας, ο Βαλέριος πήρε το λόγο και της είπε πως είδε τη συνταγή, μίλησε με τον γιατρό της περιοχής και θα έχει τα φάρμακά της πολύ σύντομα. Εκείνη βιαστικά ρώτησε: «Με το καπέλο μου τι έγινε, το βρήκατε?» Ναι μητέρα, τώρα κάθισε να σε εξετάσω. «Να με εξετάσεις, τα είπαμε αυτά, αφού μίλησες και με τον γιατρό, έτσι δεν μου είπες?» του είπε εκείνη. Η γιαγιά Διδώ, βλέποντας την αγωνία στα πρόσωπά τους και αυτό το ένοχο ύφος της ζαβολιάς όπως τότε, τους είπε: «Αφήστε τα ψέματα κατά μέρος. Καταλαβαίνω ότι μου λέτε ψέματα. Κάτι συμβαίνει και με τα φάρμακά μου και με το αγαπημένο μου καπέλο. Μήπως χάθηκαν όλα?» Πρέπει να της πούμε την αλήθεια, είπε ο Βίκτορας. Εντάξει λοιπόν, μητέρα, το καπέλο και η συνταγή σου χάθηκαν. Αυτός ο μεθύστακας του ταχυδρόμου φταίει για όλα. Τα έχασε. Το μυαλό του δεν έχει τίποτα μέσα παρά μόνο κρασί. Μην στεναχωριέσαι όμως. Θα ψάξουμε να σου βρούμε ένα καινούριο καπέλο ακριβώς το ίδιο. «Μου λέτε αλήθεια, θα κάνετε τέτοιο πράγμα για μένα?» είπε εκείνη. Φυσικά μητέρα, ακόμα και αν χρειαστεί να ταξιδέψουμε στην άλλη άκρη του κόσμου. Σ' αγαπάμε, είπαν και οι τρεις με μια φωνή. Πριν καν προλάβουν να τις διηγηθούν όλη την ιστορία, χτύπησε η πόρτα. Ήταν ο ταχυδρόμος. Του άνοιξαν. Αμέσως γούρλωσαν τα μάτια. Φορούσε στο κεφάλι του το καπέλο της γιαγιάς. Τον κοίταξαν με θυμό. Όλοι εκτός από τη γιαγιά Διδώ. «Έρνα μέσα, Μαστρογιώργη», του είπε. Απατεώνα! Κλέφτη! Έκλειψες το καπέλο και τώρα το έφερες πίσω επειδή ένιωσες τύψεις? Του είπε ο Βιτόριος. Ο Μαστρογιώργης τους χάρισε ένα πλατή χαμόγελο. Αμέσως κοίταξε τη γιαγιά Διδώ. Εκείνη έκανε ένα σάλτο και σηκώθηκε από το κρεβάτι σαν μικρό κοριτσόπουλο. Τα παιδιά την κοιτούσαν έκπληκτοι. Μητέρα, τι έπαθες? «Έγινα καλά. Δεν χρειάζομαι τίποτα πια. Τα έχω όλα. Εσείς ήσασταν το φάρμακό μου», είπε εκείνη γεμάτο αγάπη. Μα δεν καταλαβαίνω τι γίνεται. Είπε γεμάτος απορία ο Βαλέριος. Το ίδιο απόρρισαν και οι άλλοι δύο. «Γλυκά μου παιδιά, μικρά και ζαβολιάρικα, μια φράση σας με γιάτρεψε. Το σε αγαπώ, γιάτρεψε την ψυχή μου και όχι το σώμα μου. Τα χρόνια περνούσαν και εγώ μέρα με τη μέρα βυθιζόμουν στη μοναξιά. Στεναχωριόμουν που δεν σας έβλεπα. Τόσο που δεν άντεξα άλλο. Τα γράμματά σας τον τελευταίο καιρό ήταν όλο και πιο σπάνια. Έτσι αποφάσισα να παίξω κι εγώ ένα μικρό θέατρο για να σας φέρω πίσω», είπε η γιαγιά Διδώ. Τα παιδιά την κοιτούσαν κατάπληκτα. Δάκρυα κυλούσαν στα μάτια τους. Εκείνη συνέχισε. «Τόσο απατεώνας ταχυδρόμος και το ψάθινο καπέλο ήταν η μόνη μου συντροφιά εδώ και πολύ καιρό. Του ζήτησα λοιπόν να με βοηθήσει. Έτσι έπαιξε και αυτός το ρόλο του, προκειμένου να σας κάνω να καταλάβετε. Να καταλάβετε πως εγώ είμαι μόνη μου. Δεν έχω ανάγκη τα γραμματά σας, αλλά εσάς. Είπατε πως θα πηγαίνατε ως την άκρη του κόσμου για να βρείτε το αγαπημένο μου καπέλο. Νομίζω πως το χωριουδάκι μας δεν είναι δά και τόσο μακριά, η άκρη του κόσμου όμως είναι». Οι γη της την κοιτούσαν λυπημένοι. Ποτέ δεν είχαν νιώσει έτσι. Η μητέρα τους είχε απόλυτο δίκιο. Εκείνη τότε τους είπε. «Όσο για το καπέλο, το έδωσα στο Μαστρογιώργη να το φυλάει καλά. Δεν πιστεύω να έπαθε τίποτα βρε τζαμί». Τίποτα Διδώ μου. Και είναι και τόσο ωραίο. Έχει και αυτή την κατακόκκινη κορδέλα, όπως ακριβώς και το κρασί. Είπε γελώντας.
Η μητέρα πήρε και τους 3 γιους της αγκαλιά, όπως τότε που ήταν μικροί, και τους μάζευε στο τζάκι για να τους πει ένα παραμύθι. Εκείνοι τη ζήτησαν συγγνώμη. Μια βαθιά αληθινή συγγνώμη για τη συμπεριφορά τους. Το πάθημα τους έγινε μάθημα. Την κοίταξαν στα μάτια και της είπαν με ένα στόμα και μια φωνή: «Σ' αγαπάμε, μάνα. Δεν φαντάζεσαι πόσο». Έπειτα αγκάλιασαν τον Μαστρογιώργη και ζήτησαν και από αυτόν συγγνώμη. Εκείνος τόσο αυθόρμητα γύρισε και τους είπε: Τώρα αυτό δεν γίνεται να μην το γιορτάσουμε. Διδό, βάλε κρασί να πιούμε, αυτή τη φορά στην υγεία όλων μας. Όλοι μαζί γέλασαν δυνατά. Η χαρά πλημμύρισε ξανά το σπίτι της γιαγιάς. Από τότε τα παιδιά την επισκέπτονταν συνέχεια. Έστρωναν ένα μεγάλο τραπέζι έξω στον κήπο της γιαγιάς και απολάμβαναν όλα τα καλούδια της. Τραγουδούσαν όλοι μαζί και γελούσαν, αναπληρώνοντας το χαμένο χρόνο. Από το τραπέζι φυσικά δεν έλειπε ο Μαστρογιώργης, μια κανάτα κρασί και το ψάθινο καπέλο, το οποίο στεκόταν περήφανο στην κορυφή του τραπεζιού. Και έζησαν αυτοί καλά και εμείς ακόμα καλύτερα.